Καλησπέρα παιδιά, τι κάνω, Στέγγι εδώ. Και σήμερα θέλω να κάνω μια ανακοίνωση. Βασικά δεν είναι ακριβώς ανακοίνωση. Θέλω να σας ευχαριστήσω για τις 7 subs, για τους 23 subscribers. Δεν ξέρω ποιοι είναι πραγματικά, αλλά ευχαριστώ όσοι με στήριξαν και θα συνεχίσω αυτό θέλετε. Τώρα έχω βάλει ήδη να ανεβαίνει ένα βιντεάκι. Μόλις δείτε, μόλις το ανεβάσω, βασικά το έχω βάλει 6 λεπτά, θέλει ακόμα και κάπου εκεί είναι. Μόλις το ανεβάσω θα βάλω να ανεβαίνει αυτό το βιντεάκι και σας ευχαριστώ πάρα πολύ πραγματικά για τους 23 subscribers και νομίζω ότι θα πάμε καλά. Δεν είμαι σίγουρος. Πιστεύω θα ήθελα, ο νέος μας στόχος είναι 30 subs για να προχωρήσουμε πιο ψηλά. Μακάρι δηλαδή. Και αυτό δεν ήταν ένα βιντεάκι, το έκανα απλώς για να σας ευχαριστήσω, γιατί δεν είναι και λίγοι. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι για να ενημερώνεστε για τα βίντεο και